Κυρίες και κύριοι, καλό μεσημέρι. Ανεξέλεγκτη είναι πλέον η κατάσταση στο θερμό μέτωπο της παιδείας αλλά και στους δρόμους. Ενώ λύση δεν διεφάνει ούτε σήμερα στο δραματικό αδιέξοδο. Ο Πρωθυπουργός συναντήθηκε εκτάκτως με τον Υπουργό Παιδείας, ο οποίος δήλωσε ότι δεν υπάρχει θέμα παραιτήσεώς του. Μαθητές απέκλεισαν πάλι δεκάδες δρόμους στην Αθήνα και άλλες πόλεις. Στη Ρόδο, ο οδηγός παρέσυρε σε μπλόκο 17χρονη μαθήτρια και την τραυμάτισε στο πόδι. Ενώ στην Κηφισίας η κάμερα του Μέγκα κατέγραψε απίστευτες σκηνές. Ταξιτζής πήγε να σπάσει μπλόκο, μαθητής ανέβηκε στη σκεπή του αυτοκινήτου, αλλά ο οδηγός δεν σταμάτησε. Δείτε τι επακολούθησε. Οι απίστευτες σκηνές που βλέπετε εκτελήθηκαν στις 12 το μεσημέρι στη λεωφόρο Κηφισίας στο ύψος του ΚΑΤ. Οι μαθητές από το 5ο Γυμνάσιο και το 1ο Λύκειο Μαρουσίου είχαν κλείσει το δρόμο μπροστά από τα σχολεία τους. Όμως ήρθαν αντιμέτωποι με έναν οδηγό ταξί, ο οποίος έσπασε τον μπλόκο των νερών διαδηλωτών, παρασύροντας έναν μαθητή της 3ης Λυκείου όταν εκείνος επιχείρησε να το σταματήσει. Ο 17χρονος Αναστάσιος Μπότζιος σκαρφάλωσε στο καπό του ταξί προσπαθώντας να κρατηθεί από τους ιαλοκαθαριστήρες. Έτσι όπως καθόμουν, ήρθε από πίσω και με πήρε πάνω στο καπό και άρχισε να αναπτύσσει ταχύτητα. Πήγα να κρατηθώ, κρατήθηκα το ιαλοκαθαριστήρα, έσπασε και άρχισε να αναπτύσσει ταχύτητα. Οπότε ανέβηκα πάνω στην οροφή του ταξί και δεν σταματούσε. Και μπήκε αυτοκίνητο μπροστά του για να σταματήσει. Ο οδηγός έφυγε. Αμέσως μετά το περιστατικό, οι μαθητές του 5ου και του 1ου Λυκείου Μαρουσίου έστησαν ακόμη ένα μπλόκο μπροστά από το σχολείο τους σε ένδειξη διαμαρτυρίας για ό,τι συνέβη στο συμμαθητή τους, προκαλώντας κυκλοφοριακό κομφούζιο. Κάτσε καλά! Κάτσε καλά!